Από την αρχαιότητα, οι άνθρωποι κοιτούσαν ψηλά στον ουρανό, αναζητώντας απαντήσεις στα άστρα. Ένωναν νοερά τις κουκίδες φωτός, δημιουργώντας σχήματα και ιστορίες. Ιστορίες γεμάτες ηρωισμό, έρωτα και περιπέτεια. Σήμερα θα εξερευνήσουμε 10 από τους πιο διάσημους αστερισμούς. Θα γνωρίσουμε τη μυθολογία τους, τα λαμπερά αστέρια που τους απαρτίζουν, αλλά και τα εντυπωσιακά ουράνια αντικείμενα που κρύβονται ανάμεσά του. Τιμή, ξεκινάμε! Ο Ορίωνας, ο γίγαντας κυνηγός, ήταν γνωστός για την ομορφιά του και την ικανότητά του στο κυνήγι. Σύμφωνα με τον μύθο, ερωτεύτηκε την πανέμορφη Πλειώνη, μία από τις 7 κόρες του Άτλαντα. Ο Ορίωνας, γεμάτος αυτοπεποίθηση, κυνηγούσε άγρια ζώα στα δάση της Χίου. Η Άρτεμις, θεά του κυνηγιού, τον θαύμαζε για την τόλμη του. Μια μέρα όμως, η Γαία, η θεά της γης, αποφάσισε να τον τιμωρήσει. Έστειλε έναν σκορπιό να τον σκοτώσει. Ο Ορίωνας, αν και γενναίος, δεν κατάφερε να νικήσει το δηλητηριώδες κεντρί του σκορπιού. Οι θεοί, λυπημένοι από τον θάνατό του, τον τοποθέτησαν στον ουρανό ως αστερισμό. Εκεί, ο Ορίωνας συνεχίζει να κυνηγά τα άγρια ζώα, μακριά από τον φωνικό σκορπιό. Μάλιστα, οι δύο τους βρίσκονται σε αντίθετα σημεία του ουρανού, σαν να συνεχίζεται η αιώνια μάχη τους. Ο Ορίωνας είναι ένας από τους πιο εύκολα αναγνωρίσιμους αστερισμούς. Ξεχωρίζει για τη ζώνη του 3 φωτεινά αστέρια σε σειρά. Πάνω από τη ζώνη λάμπει ο κόκκινος γίγαντας Μπετελγέζ, ένα αστέρι στα πρόθυρα της έκρηξης. Κάτω από τη ζώνη βρίσκεται ο Ρίγκελ, ένα λαμπερό μπλε αστέρι. Ο Ρίγκελ είναι πολύ νεότερος από τον Μπετελγέζ, αλλά πολύ πιο θερμός. Στο σπαθί του Ορίωνα κρύβεται ένα από τα ομορφότερα ουράνια νεφελώματα, το νεφέλωμα του Ορίωνα. Για να βρείτε τον Ορίωνα, κοιτάξτε νότια τον χειμώνα. Είναι ορατός από τον Οκτώβριο έως τον Μάρτιο. Ψάξτε για τη ζώνη του τα 3 αστέρια στη σειρά και θα τον αναγνωρίσετε αμέσως. Ο Ορίωνας, με τα λαμπερά του αστέρια και τα μυστικά του, μας υπενθυμίζει την ομορφιά και το μυστήριο του σύμπαντος. Ας αφαιθούμε στη μαγεία του. Η Μεγάλη Άρκτος, ένας από τους πιο γνωστούς αστερισμούς, κρύβει μια ιστορία γεμάτη πάθος, ζήλια και θλίψη. Πρωταγωνίστρια η πανέμορφη νύμφη Καλιστό, η οποία υπηρετούσε τη θεά Άρτεμη. Ο Δίας, βασιλιάς των θεών, μαγεύτηκε από την ομορφιά της και την πλησίασε μεταμφιεσμένος σε μορφή της Άρτεμης. Η Καλιστό, μην υποψιαζόμενη το σχέδιο του Δία, τον δέχτηκε δίχως δισταγμό. Από την ένωσή τους γεννήθηκε ο Αρκάς. Η Ήρα, σύζυγος του Δία, έμαθε για την απιστία του και εξοργίστηκε. Γεμάτη ζήλια, μεταμόρφωσε την Καλιστό σε αρκούδα και την εξόρισε στα δάση. Χρόνια αργότερα, ο Αρκάς, έχοντας γίνει ένας νεαρός κυνηγός, συνάντησε την αρκούδα μητέρα του στο δάσος. Αγνοώντας την πραγματική της ταυτότητα, ετοιμάστηκε να τη σκοτώσει. Ο Δίας, βλέποντας την τραγική σκηνή να εκτιλήσεται, παρενέβη για να σώσει και τους δύο. Μεταμόρφωσε και τον Αρκά σε αρκούδα και τους τοποθέτησε στον ουρανό, ως Μεγάλη και Μικρή Άρκτο. Η Μεγάλη Άρκτος αποτελείται από 7 φωτεινά αστέρια, τα οποία σχηματίζουν ένα εύκολα αναγνωρίσιμο σχήμα που θυμίζει κουτάλα. Τα 2 αστέρια στην άκρη της κουτάλας ονομάζονται Ντούμπε και Μεράκ. Αν χαράξουμε μια νοητή γραμμή από το αστέρι Μεράκ προς το αστέρι Ντούμπε και την επεκτείνουμε, θα συναντήσουμε τον Πολικό Αστέρα, ο οποίος μας δείχνει πάντα τον βορρά. Η Μεγάλη Άρκτος, ορατή όλο το χρόνο στο βόρειο ημισφαίριο, μας βοηθά να πλοηγηθούμε στο νυχτερινό ουρανό. Εκτός από τα 7 φωτεινά αστέρια της, η Μεγάλη Άρκτος φιλοξενεί και άλλα εντυπωσιακά ουράνια αντικείμενα, όπως γαλαξίες και νεφελώματα. Ας αφήσουμε λοιπόν τη μαγεία της Μεγάλης Άρκτου να μας ταξιδέψει στα βάθη του σύμπαντος. Σήμερα θα γνωρίσουμε την Κασιόπη, μια φιγούρα τόσο λαμπερή όσο και οι αστερισμοί που κοσμούν τον ουρανό. Στη μυθολογία μας, η Κασιόπη ήταν βασίλισσα της Αιθιοπίας, γνωστή για την ομορφιά της, αλλά και για την αλαζονία της. Λέγεται ότι καφιόταν πως η ομορφιά της ξεπερνούσε ακόμη και των Ηρίδων, των πανέμορφων νυμφών της θάλασσας. Αυτή η αλαζονία προκάλεσε την οργή του Ποσειδώνα, ο οποίος έστειλε ένα θαλάσσιο τέρας να καταστρέψει το βασίλειό της. Για να σωθεί η χώρα, η Κασιόπη αναγκάστηκε να θυσιάσει την κόρη της, Ανδρομέδα. Ευτυχώς, ο ήρωας Περσέας έσωσε την Ανδρομέδα από το τέρας και παντρεύτηκαν. Παρόλα αυτά,
η Κασιόπη δεν ξέφυγε από την τιμωρία της. Οι θεοί την τοποθέτησαν στον ουρανό, κοντά στον πολικό αστέρα, καταδικασμένη να περιστρέφεται αιώνια γύρω από αυτόν. Μια υπενθύμηση της ματαιοδοξίας της. Η Κασιόπη είναι εύκολα αναγνωρίσιμη στο νυχτερινό ουρανό χάρη στο χαρακτηριστικό σχήμα της που θυμίζει το γράμμα W. Αποτελείται από 5 φωτεινά άστρα, ορατά με γυμνό μάτι, ακόμη και σε περιοχές με αρκετή φωτορύπανση. Ξεκινώντας από τον πολικό αστέρα, τον οποίο μπορούμε να βρούμε με τη βοήθεια της Μεγάλης Άρκτου, κοιτάμε προς την αντίθετη κατεύθυνση από την Μεγάλη Άρκτο. Εκεί, σχετικά κοντά στον πολικό αστέρα, θα δούμε ένα λαμπερό W, την Κασιόπη. Τα άστρα που σχηματίζουν το W ονομάζονται Σεντ, Καφ, Ναβί, Ρουκμπάχ και Σεΐντ. Το άστρο Σεντ, το πιο λαμπερό στον αστερισμό, έχει ένα όμορφο μπλε-λευκό χρώμα. Την επόμενη φορά που θα βρεθείτε κάτω από τον έναστρο ουρανό, θυμηθείτε την ιστορία της Κασιόπης και προσπαθήστε να εντοπίσετε το χαρακτηριστικό W στον ουρανό. Αγαπητοί φίλοι, ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε τον Σκορπιό. Έναν αστερισμό γεμάτο μυστήριο και γοητεία, συνδεδεμένο με έναν από τους πιο γνωστούς μύθους της ελληνικής μυθολογίας. Σύμφωνα με το μύθο, ο Ορίωνας, ο σπουδαίος κυνηγός, καυχήθηκε ότι μπορούσε να σκοτώσει όλα τα ζώα της γης. Η θεά Άρτεμις, προστάτηδα του κυνηγιού, αγανακτισμένη από την αλαζονία του, έστειλε έναν σκορπιό να τον σκοτώσει. Ο σκορπιός κρύφτηκε σε μια σπηλιά και μόλις ο Ορίωνας έφτασε, τον τζίμπησε με το δηλητηριώδες κεντρί του, σκοτώνοντάς τον ακαριέα. Οι θεοί, για να τιμήσουν τον Σκορπιό, τον τοποθέτησαν στον ουρανό, δημιουργώντας τον αστερισμό του Σκορπιού. Ο Ορίωνας, από την άλλη πλευρά, έγινε και αυτός αστερισμός, αλλά τοποθετήθηκε σε αντίθετη θέση από τον Σκορπιό στον ουρανό, ώστε να μην συναντηθούν ποτέ ξανά. Ο Σκορπιός είναι ένας από τους λίγους αστερισμούς που το σχήμα τους θυμίζει πράγματι αυτό που υποτίθεται ότι απεικονίζουν. Μπορούμε εύκολα να διακρίνουμε την καμπύλη ουρά του, το κεντρί του, ακόμη και τις δαγκάνες του. Το πιο λαμπερό άστρο του Σκορπιού είναι ο Αντάρης, ένα τεράστιο κόκκινο υπεργίγιαντα άστρο, 700 φορές μεγαλύτερο από τον ήλιο μας. Ο Αντάρης βρίσκεται στην καρδιά του Σκορπιού, δίνοντας την εντύπωση μιας φλεγόμενης καρδιάς. Εκτός από τον Αντάρη, ο Σκορπιός φιλοξενεί και άλλα εντυπωσιακά αντικείμενα, όπως το σμήνος M4, ένα σφαιρωτός μήνος αστέρων, ορατό με κιάλια. Για να βρούμε τον Σκορπιό στο νυχτερινό ουρανό, κοιτάμε νότια, χαμηλά στον ορίζοντα, κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Θα τον αναγνωρίσουμε από το χαρακτηριστικό σχήμα του και το λαμπερό κοκκινοπό του άστρο, τον Αντάρη. Φίλοι μου, ετοιμαστείτε να γνωρίσουμε τον Λέοντα, έναν αστερισμό που συμβολίζει τη δύναμη, το θάρρος και την βασιλική μεγαλοπρέπεια. Στην ελληνική μυθολογία, ο Λέοντας ταυτίζεται με τον τρομερό Νεμαίο Λέοντα, ένα μυθικό πλάσμα που σκόρπιζε τον δρόμο στην περιοχή της Νεμαίας. Ο Νεμαίος Λέοντας, γιος της Έχιδνας και του Τυφώνα, διέθετε ένα αδιαπέραστο δέρμα. Κανένα όπλο δεν μπορούσε να τον τραυματίσει. Ο βασιλιάς Ευριστέας, θέλοντας να δοκιμάσει την δύναμη του Ηρακλή, του ανέθεσε να σκοτώσει το θηρίο. Ο Ηρακλής, γνωστός για την ασύγκριτη δύναμή του, αντιμετώπισε τον Νεμαίο Λέοντα σε μια τιτάνια μάχη. Όταν κατάλαβε ότι τα όπλα του ήταν άχρηστα, πάλεψε με γυμνά χέρια, καταφέρνοντας τελικά να τον πνίξει. Μετά τον θάνατο του Νεμαίου Λέοντα, ο Ηρακλής πήρε το δέρμα του, το οποίο φορούσε σαν ασπίδα, κάνοντάς τον άτρωτο. Οι θεοί, για να τιμήσουν τον άθλο του Ηρακλή, τοποθέτησαν την εικόνα του Λέοντα στον ουρανό. Ο αστερισμός του Λέοντα είναι ορατός στο νυχτερινό ουρανό την Άνοιξη, κυρίως τους μήνες Μάρτιο και Απρίλιο. Βρίσκεται κοντά στους αστερισμούς της Μεγάλης Άρκτου και της Παρθένου. Για να τον εντοπίσουμε, αρκεί να βρούμε την Μεγάλη Άρκτο και να ακολουθήσουμε την νοητή γραμμή που σχηματίζουν τα δύο άστρα της κατσαρόλας της, αντίθετα από τον πολικό αστέρα. Το λαμπερότερο άστρο του Λέοντα ονομάζεται Ρέγκουλες, που σημαίνει μικρός βασιλιάς στα λατινικά. Ο Ρέγκουλες βρίσκεται στην θέση της καρδιάς του Λέοντα, χαρίζοντάς του μια ξεχωριστή λάμψη. Ένα άλλο γνωστό άστρο του Λέοντα είναι ο Ντενέμπολα, που βρίσκεται στην άκρη της ουράς του. Την επόμενη φορά που θα κοιτάξετε τον έναστρο ουρανό, αναζητήστε τον αστερισμό του Λέοντα, τον βασιλιά των άστρων, και θυμηθείτε τον μύθο του Ηρακλή και του Νεμαίου Λέοντα.
Γεια σας φίλοι μου! Συνεχίζουμε το ταξίδι μας στον μαγευτικό κόσμο των αστερισμών με τον Ταύρο, ένα σύμβολο δύναμης και ομορφιάς. Η μυθολογία μας λέει για τον Δία, τον πατέρα των θεών, που μεταμορφώθηκε σε λευκό ταύρο για να κερδίσει την καρδιά της πανέμορφης Ευρώπης. Ο Δίας, μαγεμένος από την ομορφιά της Ευρώπης, πλησίασε την πριγκίπισσα σε μια παραλία της Φινίκης. Η Ευρώπη, θαμπομένη από τη γαλήνη του ζώου, τόλμησε να τον πλησιάσει και να τον χαϊδέψει. Τότε ο Δίας, εκμεταλλευόμενος την αθωότητα της, την άρπαξε και την πήγε στην Κρήτη. Η ιστορία της Ευρώπης και του Δία αλληγορικά συμβολίζει την ένωση του ουρανού και της γης. Η Ευρώπη, που αντιπροσωπεύει τη γονιμότητα, ταξιδεύει στους αιθέρες με τον Δία, τον κυρίαρχο του ουρανού. Και τώρα, ας δούμε πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε αυτόν τον ερωτικό μύθο στον νυχτερινό ουρανό. Ο αστερισμός του Ταύρου είναι ορατός στον βόρειο ημισφαίριο, από τα τέλη του φθινοπόρου έως τις αρχές της άνοιξης. Ψάξτε για ένα σχήμα V που θυμίζει τα κέρα του Ταύρου, κοντά στον αστερισμό του Ορίωνα. Το λαμπρότερο άστρο του Ταύρου είναι ο Αλντεμπαράν, ένας κόκκινος γίγαντας που μαρκάρει το μάτι του Ταύρου. Κοντά στον Αλντεμπαράν θα δείτε ένας μήνος αστεριών, τις Πλιάδες, γνωστές και ως οι 7 αδελφές. Οι Πλιάδες είναι ορατές με γυμνό μάτι και αποτελούν ένα από τα ομορφότερα σμήνη στον ουρανό. Λίγο πιο μακριά βρίσκεται το νεφέλωμα του Καβουριού, ένα υπόλοιμα σουπερνόβα που προήλθε από την έκρηξη ενός άστρου. Μην ξεχάσετε να στρέψετε τα τηλεσκόπια σας στον Ταύρο για να θαυμάσετε τα αστρικά του θαύματα. Καλή σας παρατήρηση! Φίλες και φίλοι, ας πετάξουμε τώρα με τα φτερά της φαντασίας μας στον αστερισμό του Κύκνου, ένα σύμβολο αγνότητας, πίστης και θυσίας. Η μυθολογία μας μιλά για τον Κύκνο, ένα πανέμορφο πουλί που συνδέθηκε με τον θάνατο του αγαπημένου του φίλου, Φαέθωνα. Ο Φαέθων, γιος του θεού Ήλιου, ζήτησε από τον πατέρα του να οδηγήσει το άρμα του στον ουρανό. Ο Ήλιος, ανήμπορος να αρνηθεί, δέχτηκε. Όμως ο Φαέθων έχασε τον έλεγχο του άρματος, προκαλώντας τεράστιες καταστροφές. Ο Δίας, για να σώσει τον κόσμο, έριξε ένα κεραυνό στον Φαέθοντα, ρίχνοντας τον νεκρό στον ποταμό Ηριδανό. Ο Κύκνος, απαρηγόρητος από τον χαμό του φίλου του, βούτυξε ξανά και ξανά στα νερά για να βρει το άψυχο σώμα του. Οι θεοί, βλέποντας την θλίψη του Κύκνου, τον λυπήθηκαν και τον μεταμόρφωσαν σε αστερισμό, για να θυμίζει σε όλους την αξία της φιλίας και της πίστης. Ο αστερισμός του Κύκνου είναι εύκολα ορατός στον βόρειο ημισφαίριο, κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και του φθινοπόρου. Αναζητήστε ένα μεγάλο, φωτεινό σταυρό που θυμίζει πουλί με ανοιχτά φτερά στο γαλαξία μας. Το λαμπρότερο αστέρι του Κύκνου είναι ο Ντενέμπ, ένας λευκός υπεργίγαντας που βρίσκεται στην ουρά του πουλιού. Ο Ντενέμπ αποτελεί μέρος του θερινού τριγώνου μαζί με τα αστέρια Βέγας και Αλτάιρ. Στο κέντρο του Κύκνου βρίσκεται ο Αλμπιραίο, ένα διπλό αστέρι που μπορεί να διακριθεί με κιάλια. Ο Κύκνος είναι πλούσιος σε αστρικά σμήνη και νεφελώματα, όπως το νεφέλωμα του Βέλους, ένα εντυπωσιακό υπόλοιμα σουπερνόβα. Αφιερώστε λίγο χρόνο για να θαυμάσετε τον Κύκνο στο νυχτερινό ουρανό. Θα σας ταξιδέψει με την ομορφιά του σε κόσμους μακρινούς και σας υπενθυμίζει την αξία της φιλίας. Και τώρα φίλοι μου, ας καλπάσουμε μαζί με τον Πήγασο, το μυθικό φτερωτό άλογο, στον έναστρο ουρανό. Ο Πήγασος γεννήθηκε από το αίμα της Μέδουσας, της τρομερής Γοργόνας, όταν ο Περσέας της έκοψε το κεφάλι. Από το σώμα της Μέδουσας που έπεσε στη θάλασσα, ξεπήδησε ο Πήγασος, ένα πλάσμα απαράμιλης ομορφιάς και δύναμης, με λευκά φτερά και χρυσή χέτη. Ο Πήγασος έγινε σύμβολο ελευθερίας, έμπνευσης και δημιουργικότητας. Ο ήρωας Βελεροφόντης, με την βοήθεια της θεάς Αθηνάς, δάμασε τον Πήγασο και μαζί πολέμησαν τρομερά τέρατα, όπως τη Χήμερα. Η ιστορία του Πήγασου μας υπενθυμίζει πως η ομορφιά και η δύναμη μπορούν να γεννηθούν ακόμα και μέσα από το σκοτάδι. Ο αστερισμός του Πήγασου είναι ορατός στο βόρειο ημισφαίριο, από τα τέλη του καλοκαιριού έως τις αρχές του χειμώνα. Αναζητήστε ένα μεγάλο τετράγωνο που σχηματίζεται από 4 αστέρια κοντά στον αστερισμό της Ανδρομέδας. Το λαμπρότερο αστέρι του Πήγασου είναι ο Μάρκαμ, ένας γαλάζιος γίγαντας που βρίσκεται στην άκρη της μιας φτερούγας του αλόγου. Κοντά στο Μάρκαμ λάμπει ο Σέταρ, ένα διπλό αστέρι, ορατό με κιάλια.
Ο Πίγασος, αν και δεν περιέχει πολλά αξιοσημείωτα αντικείμενα βαθέως ουρανού, μας προσφέρει ένα μοναδικό θέαμα με το γαλαξιακό του σχήμα. Αφήστε την φαντασία σας ελεύθερη και ταξιδέψτε μαζί του στα βάθη του σύμπαντος. Ας ταξιδέψουμε στον αστερισμό της Ανδρομέδας, εμπνευσμένο από την όμορφη πριγκίπισσα της ελληνικής μυθολογίας. Η Ανδρομέδα, κόρη του Κηφαία και της Κασιόπης, θυσιάστηκε σε θαλάσσιο τέρας, αλλά σώθηκε από τον Περσέα, που την ερωτεύτηκε και νίκησε το τέρας. Η ιστορία της ζει στον ουρανό, θυμίζοντάς μας τη δύναμη της γενναιότητας και της αγάπης. Για να βρούμε την Ανδρομέδα, εντοπίζουμε πρώτα την Κασιόπη με το χαρακτηριστικό W. Κοντά της, 3 λαμπερά αστέρια σχηματίζουν τη ζώνη της Ανδρομέδας. Εδώ κρύβεται και ο γαλαξίας της Ανδρομέδας, ορατός με γυμνό μάτι σε σκοτεινούς ουρανούς. Αφιερώστε λίγο χρόνο να θαυμάσετε την Ανδρομέδα και τον γαλαξία της, ένα θέαμα που μας θυμίζει την απεραντοσύνη του σύμπαντος. Αγαπητοί φίλοι, συνεχίζουμε το ταξίδι μας με τον αστερισμό του Τοξότη, μια φιγούρα συνυφασμένη με την περιπέτεια και την εξερεύνηση. Στην ελληνική μυθολογία, ο Τοξότης συνήθως ταυτίζεται με τον Χείρονα, τον σοφό και δίκαιο κένταυρο, δάσκαλο πολλών ηρώων, όπως ο Ηρακλής, ο Αχιλλέας και ο Ιάσονας. Ο Χείρον, αντίθετα με τους περισσότερους κενταύρους που φημίζονταν για την αγριότητά τους, ήταν γνωστός για την σοφία του, τη γνώση του στην ιατρική, τη μουσική και την αστρολογία. Δίδασκε σε μια σπηλιά στο Πήλιο και οι μαθητές του έγιναν μεγάλοι ήρωες και βασιλιάδες. Λέγεται ότι ο Χείρον, τραυματισμένος θανάσιμα από ένα δηλητηριασμένο βέλος, επέλεξε να δώσει την αθανασία του στον Προμηθέα, ο οποίος υπέφερε για χάρη των ανθρώπων. Ο Δίας, για να τιμήσει τη θυσία του Χείρονα, τον τοποθέτησε στον ουρανό ως τον αστερισμό του Τοξότη. Η φιγούρα του Τοξότη συχνά απεικονίζεται ως ένας κένταυρος που σημαδεύει με το τόξο του. Συμβολίζει την δίψα για γνώση, την περιπέτεια και την αναζήτηση της αλήθειας. Ο Τοξότης βρίσκεται κοντά στο κέντρο του γαλαξία μας και η περιοχή του είναι γεμάτη από εντυπωσιακά αστρικά σμήνη και νεφελώματα. Ένα από τα πιο λαμπερά αστέρια του αστερισμού είναι ο Κάους Αουστράλης, ένας κόκκινος γίγαντας ορατός με γυμνό μάτι. Ένα άλλο ενδιαφέρον χαρακτηριστικό του Τοξότη είναι το νεφέλωμα της λιμνοθάλασσας, ένα τεράστιο νέφος αερίου και σκόνης, όπου γεννιούνται νέα αστέρια. Το νεφέλωμα της λιμνοθάλασσας είναι ορατό με κιάλια και φαίνεται σαν μια θολή κοιλίδα φωτός μέσα στο γαλαξιακό μας δίσκο. Για να βρείτε τον Τοξότη, κοιτάξτε προς τον νότο κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Ο αστερισμός σχηματίζει ένα σχήμα που θυμίζει τσαγέρα και βρίσκεται κοντά στον αστερισμό του Σκορπιού. Αφιερώστε λίγο χρόνο για να παρατηρήσετε τον Τοξότη και τα θαύματα που κρύβει. Είναι μια περιοχή γεμάτη μυστήριο και ομορφιά που μας προσκαλεί να εξερευνήσουμε τα βάθη του σύμπαντος. Φίλοι μου, φτάσαμε στο τέλος του ταξιδιού μας στον κόσμο των αστερισμών. Ελπίζω να σας άνοιξα την όρεξη για να ανακαλύψετε κι εσείς την μαγεία του νυχτερινού ουρανού. Βγείτε έξω, μακριά από τα φώτα της πόλης και αφήστε το βλέμμα σας να χαθεί στην απεραντοσύνη του σύμπαντος. Αναζητήστε τους αστερισμούς που σας γοήτευσαν περισσότερο και αφήστε την φαντασία σας να ταξιδέψει στους μύθους και στις ιστορίες που κρύβουν.